Πολλοί άνθρωποι με το που ακούσουν για κάμπινγκ θεωρούν ότι αυτό είναι ταλαιπωρία. Και από μία μεριά έχουν δίκιο, γιατί άμα πας για κάμπινγκ και δεν είσαι κατάλληλα εξοπλισμένος, το πιο πιθανό είναι ότι θα ταλαιπωρηθείς. Το έχω ζήσει αυτό πιο παλιά, στις αρχές πρώτες φορές που πήγα για κάμπινγκ με την παρέα μου, και αυτό έφερε σαν αποτέλεσμα φορά με τη φορά να εξοπλιζόμαστε καλύτερα, μέχρι που έφτασα στο σημείο που τα είχα όλα όσα χρειαζόμουν. Όμως ήταν πολλά για να τα κουβαλάει ένα άτομο μερικές φορές όταν πήγαινα μόνος. Οπότε έτσι κατέληξα μετά στο να μετατρέψω το αυτοκίνητο, να τα έχω όλα μέσα, πιο συγκεντρωμένα, πιο μαζεμένα. Όμως, είτε πας για κάμπινγκ με σκηνή, είτε πας με το αυτοκίνητο κάπου, πάνω κάτω τα ίδια πράγματα χρειάζεσαι για να μην ταλαιπωρείσαι και να περνάς πολύ ωραία το ταξίδι σου. Και σήμερα κάνω αυτό το βίντεο για να σας δείξω κάποια πράγματα που μου ήρθανε καινούρια για τα ταξίδια μου, αλλά και γενικώς πράγματα που μπορεί να χρειαστείτε όταν ταξιδεύετε ή κάνετε κάμπινγκ. Θα ξεκινήσω από τα είδη για μαγείρεμα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε γκαζάκι, αυτό είναι αρκετό, κρατάει για πάρα πολλές φορές. Ένα σετ με κατσαρολικά 3 σε 1, τηγάνι, κατσαρολάκι και τσαγέρα, κουταλοπύρουνο, το οποίο έχει και μαχαίρι και ανοιχτήρι, και ένα σετ με πιάτα, πιάτο ρηχό, βαθύ και ποτήρι. Με αυτά είσαι υπερκαλυμμένος για να μπορείς να μαγειρέψεις και να φας. Μία καρέκλα για να μπορείς να κάθεσαι. Και αυτό εδώ είναι κάτι καινούριο που πήρα, που για εσάς που μπορεί να μην έχετε αυτοκίνητο όπως έχω εγώ εδώ το δικό μου τραπέζι, αυτό πραγματικά μπορεί να σας λύσει τα χέρια στην παραλία ή οπουδήποτε κι αν είστε. Σαν να κουβαλάς πιο μικρό και από μία καρέκλα, πολύ ελαφρύ, και είναι ένα κομμάτι αυτό και άλλο ένα κομμάτι αυτό. Και μπορείς να μαγειρέψεις, να κουμπίσεις τα πράγματά σου. Γενικά πιστεύω ότι είναι πολύ χρήσιμο ένα τέτοιο τραπεζάκι όπου και να είσαι, και είναι κάτι πολύ ελαφρύ, πολύ βολικό. Ψυγιάκι, απαραίτητο για να έχεις δροσερά πράγματα μέσα δίπλα στο τραπέζι σου. Και κάποια καινούργια πράγματα που μου έστειλε η Nightcore για να τα έχω στα ταξίδια μου, τα οποία μου είναι πολύ χρήσιμα πλέον και θέλω να σας τα δείξω. Καταρχάς θα ξεκινήσω από αυτό, το οποίο είναι... Ο δρόμος είναι σπίτι που σε φιλοξενεί και δεν σου ζητάει νίκη. Αυτό είναι ανεμιστήρας λαιμού. Το βάζεις εδώ και σου έρχεται δροσιά. Έχει 3 σκάλες και είναι καλό για ορισμένες περιπτώσεις που είσαι σε κλειστό χώρο που δεν έχει κάποιο ανεμιστήρα ή κάποιο κλιματιστικό. Γενικά δεν νομίζω πως θα το χρησιμοποιήσω και πάρα πολύ, μην πω ψέματα. Όμως αυτό εδώ πέρα το χρησιμοποίησα ήδη και νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο, αν δεν θες να ταλαιπωρείσαι, στο κάμπινγκ πρέπει να το έχεις. Πολλοί με έχουν ερωτήσει τι κάνω για τη ζέστη. Είχα έναν ανεμιστήρα, αλλά χάλασε και δεν πήρα άλλο. Και η Nightcore μου έστειλε αυτόν εδώ τον ανεμιστήρα, που έχει και αυτό εδώ το τρίποδο. Και πραγματικά πλέον με αυτόν τον ανεμιστήρα δεν έχω πρόβλημα με τη ζέστη μέσα στο αυτοκίνητο το βράδυ που κοιμάμαι. Έχει 3 σκάλες, μέχρι τη δεύτερη είναι καλά, στην τρίτη δεν χρειάζεται. Μπορεί να κρυώσει κιόλας στο τέλος, γιατί το βάζεις κοντά σχετικά μέσα στο αυτοκίνητο. Έχει φως LED, το οποίο τώρα μπορεί να μην φαίνεται πολύ καλά, όμως τη νύχτα πιστέψτε με κάνει πολύ δυνατό φως. Και έχει κάτι το οποίο είναι πραγματικά πολύ χρήσιμο και πιστεύω ότι είναι ο λόγος που μου χάλασε και ο προηγούμενος. Δεν είχε χρονόμετρο, ενώ αυτός έχει χρονόμετρο. 1 ώρα, 3 ώρες και 5 ώρες. Εγώ συνήθως το βάζω στη 1 ώρα, πέφτω για ύπνο, με δροσίζει πριν κοιμηθώ και μετά κλείνει μόνο του. Και δεν τελειώνει η μπαταρία και δεν θα καεί, και μπορώ να το χρησιμοποιήσω σαν powerbank αν υπάρχει κάποια ανάγκη και μου έχουν τελειώσει τα powerbank και θέλω να φορτίσω το κινητό μου. Γιατί έχει μπαταρία 10.000 mAh, όπως έχουν πολλά powerbank. Γενικά η Nightcore είναι μια εταιρεία που την εμπιστεύομαι πάρα πολύ. Όλα τα προϊόντα τους είναι πολύ ποιοτικά. Και αν θες, το παίρνεις και με το τρίποδο βλογκάρεις. Θα έχετε δει σε άλλο βίντεο που ανάβω φιδάκι, γιατί γενικά δεν ξέρω άμα παίζει ρόλο το αίμα ή για κάποιο λόγο εμένα τα κουνούπια με τσιμπάνε όπου και αν είμαι, άμα υπάρχουν στο χώρο. Και νομίζω ότι αυτό εδώ πέρα τώρα είναι πραγματικά κάτι πολύ πρωτοπόρο για ανθρώπους που κάνουν κάμπινγκ ή πάνε για ψάρεμα με τη βάρκα και θέλουν να έχουν προστασία από τα κουνούπια και από διάφορα έντομα. Αυτό εδώ πέρα της Nightcore είναι αντικουνουπικό με ταμπλέτα φορητό, δηλαδή με μπαταρία. Πώς βάζουμε στο σπίτι μας ταμπλέτα, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, αλλά σε φορητό. Και εκτός από αυτό κάνει και υπέρηχους, οι οποίοι απομακρύνουν ερπετά, τροκτικά, δηλαδή μπορώ να το βάλω εδώ και να είμαι σίγουρος ότι δεν πρόκειται να πλησιάσει τίποτα. Δημιουργεί γενικά με την ταμπλέτα μια ακτίνα σε εξωτερικό χώρο για 5 μέτρα που δεν σε τσιμπάει τίποτα και μπορεί να κρατήσει τουλάχιστον 10 ώρες αναμένο για να μην σε πλησιάσει κάτι που δεν χρειάζεται τόσο πολύ ποτέ, δηλαδή τη νύχτα. Να πω την αλήθεια, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα και αν με ρωτάτε δεν ξέρω αν θα έδινα τόσα λεφτά, γιατί είναι ψηλοακριβό, κάνει κάπου
100 και ευρώ. Αυτό δεν ξέρω αν θα το έπαιρνα, παρόλο που έχω πρόβλημα με τα κουνούπια. Ίσως απλά να άναβα ένα αφιδάκι για τις ώρες που είμαι κάπου και έχει πάρα πολλά κουνούπια. Δεν ξέρω αν θα έδινα τόσα λεφτά. Όπως δεν ξέρω και αν θα έδινα λεφτά για αυτόν τον ανεμιστήρα. Όμως για αυτόν θα έδινα σίγουρα. Αυτό νομίζω είναι κάτι που το χρειάζεται οποιοδήποτε πάει για κάμπινγκ ή μένει στο αυτοκίνητο ή στο γραφείο σου μπορείς να το βάλεις για να σου σε κάνει αέρα. Και μετά έχω και κάτι άλλο που επίσης σίγουρα θα το αγόραζα. Έχω κι άλλες, αλλά σαν αυτή δεν είναι. Αλήθεια. Και δεν το λέω επειδή μου το στείλανε. Δεν έχω κάποιο λόγο να πω ψέματα. Όπως σας λέω ότι για τα άλλα δεν ξέρω αν θα τα αγόραζα. Δηλαδή, πιο πιθανό είναι ότι δεν θα τα έπαιρνα. Τον ανεμιστήρα και αυτή τη λάμπα θα τα έπαιρνα σίγουρα. Γιατί εκτός από ότι είναι μια λάμπα που βγάζει LED φως και μπορείς να ρυθμίζεις την ένταση, έχει μέσα και φως. Δεν ξέρω πώς λέγονται. Λάμπες πυρακτώσεως, νομίζω κάπως έτσι λέγονται. Τα οποία μπορούν να δημιουργήσουν τρομερή ατμόσφαιρα τη νύχτα εκεί που δεν θες πολύ φως. Το LED δημιουργεί πάρα πολύ έντονο φως. Ενώ αυτό μπορεί να κάνει τρομερή ατμόσφαιρα. Εκτός από αυτό το φως, βέβαια, όταν είσαι σε κάμπινγκ, χρειάζεσαι και ένα φακό κεφαλής. Σίγουρα ένα φακό κεφαλής. Είναι κάτι πολύ χρήσιμο. Γενικώς να το έχεις στην τσάντα σου, δεν πιάνει χώρο, είναι πολύ ελαφρύ. Όμως όλα αυτά, και ο ανεμιστήρας και ο φακός κεφαλής και η λάμπα και τα κινητά μας, οι μπαταρίες από την κάμερα, από το drone, τα πάντα είναι επαναφορτιζόμενα. Οπότε χρειάζεσαι powerbank όπως και να έχει όταν πας για κάμπινγκ, αλλά και αν είναι να μείνεις για περισσότερες μέρες, όπως εγώ που μένω περισσότερες μέρες στο δρόμο, και ένα τέτοιο μικρό φωτοβολταϊκό για να φορτίζεις το powerbank και μετά να μπορείς να φορτίσεις το κινητό σου και οτιδήποτε άλλο. Νομίζω είναι πολύ καλή επιλογή για να μην αγχώνεσαι ότι θα σου τελειώσει το ρεύμα. Αυτά που σας είπα θεωρώ ότι είναι τα πιο βασικά, τα είδη για κουζινικά. Εντάξει, τα είδη υγιεινής δεν χρειάζεται να σας τα δείξω, ο καθένας ξέρει τι χρειάζεται όταν πάει κάπου. Μια πετσέτα από αυτές που δεν πιάνουν χώρο, είναι microfiber. Ένας άλλος λόγος που πολλοί δεν θέλουν να πάνε για κάμπινγκ είναι γιατί σκέφτονται ότι θα μείνουν βρώμικοι. Κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι λογικό, γιατί ποιος άνθρωπος θέλει να μείνει βρώμικος. Και εγώ επειδή ταξιδεύω με το αυτοκίνητο, θέλω να κάνω μπάνιο. Μου αρέσει γενικά το μπάνιο και να είμαι καθαρός. Οπότε έχω φτιάξει μια ντουζιέρα, την οποία την έχετε δει σε διάφορα βίντεο να τη χρησιμοποιώ. Τώρα δεν έχει νερό μέσα, θα τη γεμίσω από κάπου εδώ. Γενικά, άμα δεν θέλετε να φτιάξετε μια τέτοια ντουζιέρα ή να πάρετε μια τέτοια έτοιμη γιατί είναι ψιλοακριβή, υπάρχουν κάποιοι σάκοι που είναι σαν shower, το οποίο το γεμίζεις με νερό, το κρεμάς κάπου και μπορείς να κάνεις το μπάνιο σου και να είσαι καθαρός. Γενικά, το να πηγαίνεις για κάμπινγκ ή να ταξιδεύεις με το αυτοκίνητο δεν σημαίνει ότι πρέπει να ταλαιπωρείς. Αυτό που νομίζουν κάποιοι δηλαδή. Υπάρχουν τρόποι και πράγματα τα οποία μπορεί να σου κάνουν πολύ πιο εύκολη τη ζωή. Όλα αυτά νομίζω γενικά ότι είναι χρήσιμα. Έχω κάνει αναλυτικό βίντεο με όλο τον εξοπλισμό του αυτοκινήτου, τα πάντα που έχω μέσα, το οποίο μπορείτε να πάτε να το δείτε. Όμως τώρα σας λέω τα πιο απαραίτητα για να πας για κάμπινγκ. Πράγματα δηλαδή που μπορείς να τα βάλεις σε ένα σάκο, σε μια τσάντα και να τα πάρεις μαζί σου να πας για κάμπινγκ. Πέρα από τη σκηνή, το υπόστρωμα και το sleeping bag και το μαξιλάρι που είναι τα βασικά για να κοιμηθείς. Πάνω κάτω αυτά θεωρώ ότι είναι τα πιο απαραίτητα για να έχεις μαζί σου ώστε να μην ταλαιπωρήσει όταν κάνεις κάμπινγκ. Γράψτε μου στα σχόλια άλλα πράγματα που μπορεί να ξέχασα ή που θεωρείτε εσείς πολύ χρήσιμα για όταν πηγαίνεις για κάμπινγκ. Κάνε ένα like αν σου άρεσε το βίντεο, πάντα subscribe για να δεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται και τα λέμε στο επόμενο.